Ο Κύριος ο Θεός μας, ο οποίος είναι ζωντανός, ολοζώντανος, και έχουμε όλη προσωπική σχέση με τον Θεό και μας υπεραγαπά ο Θεός και ο Πατέρας και ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, θέλει αυτές τις έσχατες μέρες τα παιδιά του να έχουν μία πλήρη αφιέρωση, πλήρη υπακοή στο πνεύμα του και να είμαστε στη συχνότητα του πνεύματος. Έλεγε και κάποιος αδελφός στην Ελλάδα που πήγαινε κάποια εκκλησία πριν αρκετά χρόνια, πρέπει να βάλουμε τώρα τις αντένες μας στη συχνότητα του Θεού. Διότι αν δεν βάλουμε την αντένα μας στη συχνότητα του Θεού, θα παίρνουμε παράσιτα. Ο Θεός θέλει να μπούμε στη συχνότητα τη δικιά του, στο κανάλι του ουρανού, το οποίο εκπέμπει 7 φορές την εβδομάδα, 24 ώρες. Το Πνεύμα του Θεού συνεχώς μιλάει στα παιδιά του και πρέπει να είμαστε στην κατάλληλη συχνότητα να ακούσουμε τη φωνή του Υψίστου, τη φωνή του Θεού και να υπακούσουμε. Ο Θεός θέλει να ακούσουμε και να υπακούσουμε. Αυτό θέλει. Να ακούσουμε το Πνεύμα του Θεού να μας μιλάει και να υπακούσουμε για όλα τα θέματα της ζωής μας. Ο Θεός έχει χαράξει έναν δρόμο ενώπιον του καθενός μας, όπως οι αθλητές έχουν τη δική τους λωρίδα. Δεν βλέπουμε δεξιά ή αριστερά, βλέπουμε στη λωρίδα τη δική μας και θα ανταμοιφθούμε ανάλογα με το κάλεσμα του Θεού για μας. Μπορεί να μην είμαστε ένας μεγάλος ιεροκήρυκας που κηρύττει σε στάδια με 100.000 ακροατές, αλλά στο κάλεσμα που έχει ο Θεός για μας πρέπει να είμαστε υπάκουοι για να λάβουμε την αμοιβή μας. Λέει στο 12 κεφάλαιο εδάφιο 18 Κορινθίους ότι ο Θεός μας έβαλε στο σώμα του καθώς εκείνος ηθέλησε. Άρα είναι θέμα του Κυρίου να καλλιεργήσουμε τη σχέση μας με τον Θεό πιο στενά και δεν υπάρχουν λόγια για να σας πω πόσο σημαντικός είναι ο Άγιος Λόγος του Θεού στη ζωή μας. Ο Λόγος του Θεού είναι η αρχή και το τέλος. Ο Λόγος του Θεού είναι το Α και το Ω στη ζωή μας. Διότι ο Χριστός που είναι ο Λόγος του Θεού είναι το Α και το Ω. Ο Θεός θα μας χρησιμοποιήσει όλους ανάλογα με το χρόνο που ξοδεύουμε στη μελέτη του Λόγου Του. Και η προσευχή είναι πολύ σημαντική, αλλά έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Στην πρώτη μοίρα, στην πρώτη θέση πρέπει να είναι πάντοτε ο Κύριος και ο Άγιος του Λόγος. Και μετά έρχεται και η επιθυμία για επικοινωνία με τον Θεό, για προσευχή, αλλά η προσευχή μας είναι ποτίζουμε το χωράφι. Ενώ ο Λόγος του Θεού όταν το μελετάμε είναι η σπορά. Άρα εάν δεν σπείρουμε το χωράφι και το ποτίζουμε δεν γίνεται τίποτα. Μπορεί να πάω σε έναν ωραίο χωράφι και να το ποτίζω, αν δεν έχει σπόρο δεν θα βλαστήσει ο σπόρος, διότι δεν έχει σπόρο. Άρα ο σπόρος είναι ο Λόγος του Θεού. Η δύναμη της σποράς, η δύναμη του Λόγου του Θεού είναι πολύ σημαντική και η προσευχή μας ποτίζουμε το σπόρο που εσπήραμε μέσα στις καρδιές μας. Λοιπόν, το μήνυμα που μου έδωσε το Πνεύμα του Άγιον, αδέλφια μου, είναι το εξής, και προσεύχομαι για όλους μας και για μένα και για σας να μας δώσει ο Θεός πνεύμα σοφίας και αποκάλυψης, να γνωρίσουμε καλύτερα τον ύψιστον, να γνωρίσουμε καλύτερα τον Θεό και τη δύναμη της Αναστάσεώς Του. Να μας δώσει πραγματικά πνεύμα σοφίας και αποκάλυψης, να γνωρίσουμε εκείνον καλύτερα διαμέσου του Λόγου Του. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχουν λόγια να εκφράσω πόσο σημαντικό είναι να μελετάμε εις βάθος, να διαλογιζόμαστε, να απομνημονεύουμε, να είμαστε συνέχεια στον Λόγο. Διότι όταν μελετάμε τον Λόγο έχουμε επικοινωνία με τον Χριστό.
Εάν θέλουμε επικοινωνία με τον Χριστό, η επικοινωνία γίνεται με τον Λόγο Του. Όταν μελετώ, όταν σκέφτομαι, όταν διαλογίζομαι, όταν ψιθυρίζω τον Λόγο του Θεού, εισχωρεί μες στην καρδιά μου. Όταν τον επαναλαμβάνω, ποτίζω το σπόρο, βλαστάνει, μεγαλώνει, αυξάνει και θα φέρει πλούσιον καρπών στη ζωή μας. Είναι κάτι παρόμοιο, μου είπε ο Θεός, σας έδωσα όλους έναν στρέμμα, έναν χωράφι, έναν περιβόλι, και είναι η καρδιά σας που αναγεννήθηκε με τη χάρη του Θεού και εξαρτάται τι φυτεύεται, και είναι πραγματικά, είναι ο Λόγος του Θεού, είναι πολύ σημαντικό. Ακόμα να πω στο μήνυμα μου, αλλά έτσι νιώθω να πω κάποια λόγια. Ένα παράδειγμα, αδέλφια μου, είναι το εξής. Να σας διαβάσω το αρχαίο κείμενο, τι λέει στο επιστολήν Α Κορινθίους. Ακούστε, Α Κορινθίους, εγώ θέλω να μελετάτε τον Λόγο του Θεού. Είμαστε όλοι στη σχολή του Αγίου Πνεύματος. Αυτά τα λόγια που σας λέω, εάν είναι ας πούμε να τα ακούσουμε τώρα χωρίς να πάρουμε σημειώσεις, πολύ λίγα θα θυμόμαστε μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα. Άρα εάν θέλουμε να είμαστε συνεπείς με το Πνεύμα του Άγιον, με τη χάρη του Θεού, ακούστε τι λέει στο 1:5. Λέει, εν παντί επλουτίσετε εν αυτό. Τι σημαίνει? Εν παντί, μέσα σε όλα το πλουτίσετε είναι αόριστος. Μέσα σε όλα επλουτίσατε. Σε όλους τους τομείς της ζωής σας, οικονομικά, στις σχέσεις σας, στην οικονομική σας ευημερία, στην υγεία σας, εν παντί. Όταν λέει εν παντί, εγώ που διαβάζω, που είμαι Έλληνας και ξέρω την ελληνική γλώσσα, η λέξη πάντα σημαίνει όλα. Άρα μέσα σε όλα επλουτίσετε, λέει ο Θεός. Ο Θεός δεν έγραψε την Αγία Γραφή. Επλουτίσετε μέσα σε όλα. Εν αυτό, διότι είσαστε εν Χριστώ, διότι είσαστε στην οικογένεια του Θεού. Εν παντί λόγο και πάση γνώση. Δηλαδή μας έδωσε τόσα εδάφια ο Θεός διαμέσου της Αγίας Γραφής, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, και όλα τα λόγια του Θεού είναι σπόροι. Άρα εν πάση γνώση, όταν γνωρίζουμε τη σπορά και των θερισμών, θα πάρουμε τα κατάλληλα εδάφια, τις κατάλληλες υποσχέσεις που είναι για μας, είτε για την υγεία μας, είτε για τα οικονομικά μας, είτε για την οικογένεια μας, είτε για ψυχολογικά θέματα, για όλα τα πράγματα, να πάρουμε αυτά τα λόγια που είναι σπόροι και να τα σπείρουμε με γνώση, δηλαδή γνώση του τι λέει ο Λόγος του Θεού, να το σπείρουμε εσκεμμένα για να θερήσουμε ανάλογα, όπως κάνει ένας γεωργός. Όταν θέλει σιτάρι θα σπείρει σπόρους από σιτάρι, όταν θέλει πατάτες θα βάλει κομματάκια από πατάτες που έχουν κάποια ριζίδιο, και οτιδήποτε, είτε λεμόνια, είτε πορτοκάλια, είτε μήλα, είτε σίκα, είτε οτιδήποτε, ανάλογα ο ύψιστος Θεός μας δίνει το προνόμιο να προσδιορίσουμε εμείς το θερισμό των ευλογιών στη ζωή μας, που μας έδωσε όλα τα λόγια του, τις υποσχέσεις του μέσα στο Λόγο του Θεού. Και πάση γνώση, η γνώση, δηλαδή η γνώση του Θεού και πώς λειτουργούν οι νόμοι του Θεού. Δεν μπορεί ένας γεωργός να είναι στα λογικά του και να πάει τον Απρίλη-Μάη να θερήσει χωρίς να έχει σπείρει. Και να του λέει, μα η γυναίκα του εφέραμε όλα τα μηχανήματα εδώ. Τι γίνεται, δεν έχουμε καθόλου θερισμό. Αχ γυναίκα μου, το ξέχασα το Σεπτέμβρη-Οκτώβρη, ξέχασα να σπείρω. Έτσι συμβαίνει και με τους χριστιανούς. Δεν θερίζουμε διότι δεν εσπείραμε. Λέει στο 1:7, στο 6 κεφάλαιο εδάφιον 7 προς Γαλάτες, ο Θεός δεν εμπέζεται, δεν κοροϊδεύεται. Ό,τι σπείρει ο άνθρωπος, αυτόν και θα θερίσει. Αν πάρουμε για τα οικονομικά, και θα πάω στο μήνυμα μου, αν πάμε για τα οικονομικά, δεν θερίζουμε ευλογίες με πίστη, ευλογίες οικονομικές, διότι δεν σπείραμε. Και αν σπείραμε, το σπόρο πρέπει να τον
να το σπέρνουμε όχι στο δρόμο, σε κάποια διακονία που μας δίνει ο Κύριος, μιλώ για οικονομικούς πόρους, και με πίστη ότι ο Θεός θα μας δώσει πλούσιο θερισμό. Αυτό σημαίνει, λέει, ο Θεός δεν κοροϊδεύεται. Ό,τι σπείρει ο άνθρωπος αυτό θα θερήσει. Αυτό είναι το μήνυμα που παίρνω τώρα από το Πνεύμα του Θεού, αδέλφια μου, για όλους σας. Δεν ξέρω τι προβλήματα αντιμετωπίζετε, δεν ξέρω, ο Θεός ξέρει όμως. Αλλά το ρήμα που παίρνω από το Θεό είναι το Γαλάτες 6-7 για όλους σας και για μένα. Ο Θεός δεν κοροϊδεύεται. Ό,τι σπείρει ο άνθρωπος αυτό θα θερήσει. Και λέει στο εδάφιο 1-5, είπαμε Α Κορινθίους, εν παντί μέσα σε όλα ήδη επλουτίσετε. Όσον αφορά το Θεό είσαστε όλοι πάμπλουτοι. Εν αυτό μέσα στο Χριστό, διότι είμαστε στην οικογένεια του Θεού, εν παντί λόγο, με κάθε είδους σπόρους δηλαδή, διότι ο λόγος είναι ο σπόρος, με κάθε είδους σπόρους και πάση γνώση. Το χωράφι είναι η καρδιά σας και η σπορά, το είπα και άλλες φορές, γίνεται διαμέσου της ακοής, δια της ακοής και ακοής του Λόγου του Θεού. Ένα παράδειγμα, εάν εγώ έχω θέματα, αντιμετωπίζω οικονομικά προβλήματα, πες ότι αντιμετωπίζω, θα πάρω αυτό το βιβλίο που έγραψα, γιατί πρέπει να μιλάμε τα λόγια του Θεού, και θα αρχίσω. Ακούστε, λέω σελίδα 101, η ευλογία του Κυρίου με επλούτησε και λύπη δεν πρόκειται να προσθεθεί σε αυτήν. Παροιμίες 10:22. Λέω επίσης, ο πλούτος του αμαρτωλού έρχεται σε μένα που είμαι δίκαιος. Παροιμίες 13:22. Λοιπόν, Ψαλμός 112 εδάφιο 3, αγαθά και πλούτη είναι στον οίκο μου και η δικαιοσύνη μου μένει εις τον αιώνα. Λοιπόν, και πολλά άλλα εδάφια, σαν ένα άλλο παράδειγμα, διαμέσου της στόχιας του Χριστού εγώ επλούτησα, Β Κορινθίους 8-9. Όλα αυτά εγώ τα ομολογώ καθημερινά, αλλά συνάμα δεν τα λέω μόνο, τα πράτσω. Πώς τα πράττω? Με το να σπέρνω. Δίδω ένα μέρος από το εισόδημα μου με πίστη εκεί που με οδηγάει ο Θεός και γνωρίζω ότι ο Θεός οπωσδήποτε μου δίδει πλούσιο θερισμό. Ο θερισμός δεν είναι την επόμενη ημέρα ή την επόμενη εβδομάδα, μπορεί να πάρει και μήνες. Αλλά έρχεται ο θερισμός, ο Θεός το υπόσχεται. Λέει ο Θεός δεν κοροϊδεύεται. Ό,τι σπείρει ο άνθρωπος αυτό θα θερήσει. Είναι το ρήμα του Χριστού για απόψε, αδέλφια μου, για κάποιους από εσάς, δεν ξέρω, ίσως για όλους μας, ίσως για μερικούς. Λοιπόν, να μην φάω όλο το χρόνο πάνω σε αυτό. Το μήνυμα που μου έδωσε, έγραψα ένα βιβλίο το οποίο λέγεται Πνευματικές αλήθειες σε αριθμούς, και ο Θεός με οδήγησε στο κάθε Zoom να αφιερώσω ένα κεφάλαιο, τουλάχιστον ένα μήνυμα. Έχει κεφάλαια που μπορεί να αφιερώσω περισσότερα μηνύματα. Την περασμένη Παρασκευή μίλησα πάνω στην ενότητα μας με τον Χριστό, που είναι το πρώτο κεφάλαιο. Σήμερα θα μιλήσουμε, και όποιος μου στείλει εισφορά πάνω από 10 ευρώ και πάνω θα του το στείλω. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, το 2 είναι η τελειοποίηση μας. Λοιπόν, διότι και εγώ έχει έξοδα, αυτό στήχησε περίπου 1.600 ευρώ για να το εκδώσω. Απλώς για αυτήν την έννοια, για τα τυπογραφικά έξοδα. Δεν είναι ο αδελφός Μιχαλάκης να πλουτίσει στην πλάτη σας. Λοιπόν, για να δούμε τώρα η τελειοποίηση μας, που είναι το δεύτερο μήνυμα, το μήνυμα σήμερα στο Zoom. Αδέλφια μου, είναι πολύ σημαντικό, είναι μεγάλες πνευματικές αλήθειες πραγματικά που μου έδωσε το Άγιο Πνεύμα, και όταν είναι ένας πολύ προσεκτικός και πραγματικά διαβάσει με προσοχή και επιμέλεια και μελετήσει και τα εδάφια τα οποία συμμερίζομαι, τότε θα ανεβεί πνευματικά κατακόρυφα, η πνευματική του αύξηση θα είναι τρομερή, σημαντική από τον ίδιο τον Θεό. Λοιπόν, στην τελειοποίηση μας, που είναι το μήνυμα για σήμερα, έχω να συμμεριστώ 3 πράγματα, 3 εδάφια βασικά. Θα σχολιάσουμε αυτά τα 3 εδάφια.
Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που ήθελα να πάμε τώρα, και τα διαβάζω με οδηγά ο Άγιος Θεός στο αρχαίο, αλλά θα διαβάζουμε τη μετάφραση του Βάμβα, που είναι αρκετά καλή μετάφραση. Αν υπάρχει κάποια τροποποίηση σε αυτήν, θα πω το αρχαίο. Λοιπόν, Α Θεσσαλονικής, κεφάλαιο 5, εδάφιο 23. Ακούστε τι λέει ο Απόστολος Παύλος, τι λέει στην επιστολή του προς Θεσσαλονικής. Εγώ όταν κατάλαβα το τι σημαίνει αυτό το εδάφιο, σημείωσα τρομερή άνοδο και πρόοδο και αύξηση πνευματική. Λοιπόν, λέει στο 5:23 Α Θεσσαλονικής, λέει αυτός δε ο Θεός της ειρήνης. Ο Θεός είναι Θεός ειρήνης, διότι μας έδωσε ειρήνη μες στην καρδιά μας όταν τον εγνωρίσαμε ως προσωπικό μας σωτήραν και Κύριον της ζωής μας. Ήρθε ειρήνη μέσα στην καρδιά μας με τον Θεό πρώτα, με τον Θεό των δημιουργών που μας έπλασε μες στην κοιλιά της μητέρας μας, και ήρθε και ειρήνη μες στην καρδιά μας για τους συνανθρώπους μας και με τον εαυτό μας. Δεν μπορούμε να αγαπήσουμε τους συνανθρώπους μας αν δεν αγαπήσουμε πρώτα τον εαυτό μας. Λοιπόν, και λέει ο Θεός της ειρήνης αγιάσε ημάς, είναι το αρχαίο κείμενο, να διαβάσω το βάμαν είπαμε. Λοιπόν, αυτός ο Θεός της ειρήνης ήρθε, το ήρθε δεν υπάρχει στο αρχαίο, να σας αγιάσει, αγιάσε λέει, θα σας αγιάσει, ολοκλήρωση, υπόσχεται. Είναι υπόσχεση από τον Θεό, τον δημιουργών, τον Πατέρα, τον Υιόν και το Άγιο Πνεύμα. Ο Θεός της ειρήνης, που είναι Θεός ειρήνης, λέει ο Χριστός, ειρήνη σας δίδω, όχι καθώς ο κόσμος δίνει, σας δίνω εγώ. Λέει στο 14:27 κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Και λέει ο Θεός της ειρήνης θα σας αγιάσει ολοκληρωτικά και θα διατηρηθεί ολόκληρο το πνεύμα σας και η ψυχή και το σώμα άμεμπτα εν την παρουσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Είναι μια υπόσχεση. Λοιπόν, αυτή η υπόσχεση έρχεται, πιστεύω ταιριάζει με άλλα δύο εδάφια και είναι σαν Αγία Τριάδα πάνω στο ίδιο θέμα. Σας είπα, είναι, αν έχετε σημειωματάριο να παίρνετε σημειώσεις, είναι το Φιλιππισίους 1:6, Α Κορινθίους 1:8 και το Α Θεσσαλονικής 5:23 μιλάνε το αυτόν. Ο Θεός της ειρήνης υπόσχεται ότι θα μας αγιάσει με το αίμα του ολοκληρωτικά και θα διατηρηθεί ολόκληρο το πνεύμα μας και η ψυχή και το σώμα άμεμπτα. Δηλαδή όταν θα παρουσιαστούμε ενώπιον του Θεού δεν θα κατεσχυθούμε, θα παρουσιαστούμε άμεμπτοι στην παρουσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού που θα γίνει στην αρπαγή της Εκκλησίας. Λοιπόν, και λέει ο άνθρωπος είναι τρισυπόστατος, είναι πνεύμα, είναι πνευματικό νόν, έχει ψυχή και κατοικά μέσα σε σώμα. Είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε αυτό. Ο άνθρωπος, όπως ο Θεός είναι τριαδικός, ο Πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, μας έπλασε κατ' εικόνα και καθομοίωση. Είμαστε και εμείς τριαδικοί, είμαστε τρία σε ένα. Είμαστε πνευματικά όντα, έχουμε ψυχή και κατοικούμε μέσα σε σώμα. Και υπάρχει εδώ η υπόσχεση ότι ο Θεός με τη δύναμη του θα μας διατηρήσει ολοκληρωτικά και στο πνεύμα και στη ψυχή και στο σώμα αμέμπτους, χωρίς ψεγάδι, χωρίς μορφή, χωρίς τίποτε ελλειπές, στην παρουσία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Λοιπόν, το πνεύμα μας είναι αυτό που επικοινωνεί με τον Θεό. Το πνεύμα που εκκληρονομήσαμε από τον Αδάμ και την Εύα, τους προπάτορες μας, ήταν νεκρό. Υπήρχε, αλλά ήταν αποχωρισμένο από τον Θεό και ήταν νεκρό. Άρα όταν όμως εδεχτήκαμε τον Χριστό ως προσωπικό μας σωτήρα, ο Θεός μας έδωσε έναν καινούριο πνεύμα. Το πνεύμα το δικό του, κατά κρύα είναι το πνεύμα του Χριστού, γι' αυτό πνευματικά είμαστε ένα με τον Χριστό.
λέει στο Α Κορινθίους 6:17, όποιος προσκολάται με τον Χριστόν είναι έναν πνεύμα. Πνευματικά είμαστε ένα με τον Χριστόν. Ο Χριστός είναι η κεφαλή και εμείς είμαστε το σώμα. Ο Χριστός είναι η άμπελος και εμείς οι κλιματόβεργες. Είμαστε ένα με τον Χριστόν. Ο Χριστός όταν εδίωκε ο Σαούλ τους χριστιανούς δεν του είπε γιατί διώκεις τους χριστιανούς, λέει του γιατί διώκεις εμένα. Είμαστε ένα με τον Χριστό πνευματικά και το πνεύμα που ελάβαμε, λέει στο Γαλάτες 4:6, επειδή είστε ιοί και θυγατέρες, ο Θεός απέστειλε το πνεύμα του Ιού αυτού μες στις καρδίες σας, απέστειλε το πνεύμα του Ιού αυτού μες στις καρδιές σας, το οποίο γκράζει Αββά ο Πατήρ. Άρα μέσα στο πνεύμα μας, αδέλφια μου, στο πνεύμα μας έχουμε το πνεύμα το καινούριο. Το καινούριο πνεύμα, το πνεύμα του Χριστού. Γι' αυτό λέγει η Γραφή στο Β Κορινθίους 5:17, εάν κάποιος είναι εν Χριστώ είναι καινούριο δημιούργημα, καινούριο χτίσμα. Όλα τα παλαιά παρήλθαν, τα πάντα έγιναν νέα και τα πάντα είναι από τον Θεό. Το πνεύμα μας είναι το μέρος της ύπαρξης μας που επικοινωνεί με τον Θεό. Εμείς τώρα το πνεύμα μας αναγεννήθηκε, ελάβαμε το πνεύμα του Χριστού και θέλουμε να είμαστε σε συνεχή επικοινωνία με τον Πατέρα των Πνευμάτων των Θεών. Και λέει ο Χριστός της Σαμαρίτισσας στο 4:24 κατά Ιωάννη, ο Θεός είναι πνεύμα και οι προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και αληθεία πρέπει να προσκυνούν. Άρα λατρεύουμε και προσκυνούμε και επικοινωνούμε με τον ύψιστο Θεό τον Πατέρα μας πνευματικά με το πνεύμα μας που έγινε ολοκένουριο και είναι το πνεύμα του Χριστού. Ποια είναι η ψυχή? Η ψυχή μας είναι τρία πράγματα. Είναι η διάνοια μας, ο τρόπος που σκεφτόμαστε. Είναι τα συναισθήματα μας, πώς αντιδρούμε όταν μας φταίξουν, όταν μας κάνουν κάτι, τα συναισθήματα μας και η βούληση μας. Είπαμε είναι μέσα στο βιβλίο αυτά. Είναι το πνεύμα, η ψυχή είπαμε είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε, είναι η προσωπικότητα μας βασικά, η ψυχή μας, είναι τα συναισθήματα μας, πώς αντιδρούμε, πώς νιώθουμε σε διάφορες καταστάσεις και η βούληση μας που μας έδωσε ελευθέρα βούληση ο Κύριος και το σώμα μας είναι αυτό που βλέπουμε στον καθρέφτη κάθε μέρα που πηγαίνουμε, που ξέρουμε όλοι τι είναι το σώμα μας, που επικοινωνούμε με τον φυσικό κόσμο με τις 5 αισθήσεις, την όραση, την ακοή, την όσφρηση, τη γεύση και την αφή. Λοιπόν, τι έχει γίνει στην αναγέννηση? Εδώ είναι το θέμα μας που είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε. Είπαμε το πνεύμα μας είναι αυτό που επικοινωνεί με τον Θεό. Το πνεύμα μας προηγουμένως ήταν νεκρό, ήταν αποχωρισμένο από τον Θεό. Δεν είχαμε καμιά επικοινωνία με τον Θεό. Τώρα ο Θεός είναι ολοζώντανος στη ζωή μας και επικοινωνούμε καθημερινά μέσω της μελέτης του Λόγου Του που είναι πολύ σημαντική, το είπα αυτό, και μέσω της προσευχής. Αλληλούια. Και έχουμε κοινωνία με τον Πατέρα των Πνευμάτων, διότι το πνεύμα μας έγινε καινούριο, είναι το πνεύμα του Χριστού. Η ψυχή μας τώρα είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε, ο τρόπος το πώς νιώθουμε, τα συναισθήματα μας και η βούληση μας. Και το σώμα μας είπαμε είναι αυτόν που γερνάμε το χρόνο. Είμαστε όλοι κάποια χρόνια τώρα και βλέπουμε και με κάθε καινούριο χρόνο και κάποιες καινούριες ρητίδες ίσως στο πρόσωπο μας και αλλού. Λοιπόν, εμείς τώρα θα κάνουμε σαν μια ιατρική διάγνωση. Η ιατρική διάγνωση είναι πολύ σημαντική μέσα από τον Λόγο του Θεού, τι συνέβηκε και τι συμβαίνει τώρα. Και το δεύτερο εδάφιο που ήθελα να δούμε, αδέλφια μου, είναι το εξής. Είναι, είπαμε σε περισσότερο βάθος, είναι το βιβλίο αυτό, πνευματικές αλήθειες σε αριθμούς. Επίσης ήθελα να τονίσω ότι σε μερικά από τα βιβλία που έγραψα, όπως στη σελίδα 20, εδώ στη σελίδα 20 υπάρχουν 3 κύκλοι. Ο εσωτερικός κύκλος είναι το πνεύμα μας, ο μεσαίος ο κύκλος είναι η ψυχή μας και ο εξωτερικός που βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι είναι το σώμα μας. Είναι αυτό το σχεδιάγραμμα έχει μεγάλο βάθος, μεγάλη πνευματική σημασία. Λοιπόν, και τώρα προχωρούμε
Και το δεύτερο που θέλω να πω, αδέλφια μου, είναι ότι τι συνέβη και το πνεύμα μας τώρα είναι εντελώς καινούριο και τέλειο. Αδελφέ, μα πού το λέει? Πού το λέει ότι είμαι καινούριος ολοκληρωτικά μέσα στο πνεύμα μου και είμαι τέλειος? Το δεύτερο εδάφιο που θα μελετήσουμε, αδέλφια μου, απόψε είναι το εξής. Πάμε στην προς Εβραίους επιστολή. Κάνουμε ένα ταξίδι τώρα μέσα στο Λόγο του Θεού. Εμένα μου αρέσουν τα ταξίδια μέσα στην Αγία Γραφή, ιδιαίτερα μέσα στην Καινή Διαθήκη. Εμένα μου αρέσουν τα ταξίδια. Και τα φυσικά ταξίδια, να πάω στο Λονδίνο, να πάω σε άλλες χώρες, να πάω σε διάφορα μέρη της Κύπρου εδώ που μένω, και όλα αυτά μου αρέσουν, αλλά μου αρέσει ιδιαίτερα τα ταξίδια μέσα στην Καινή Διαθήκη, πώς με παίρνει το Πνεύμα του Θεού, όπως φυσάει το Πνεύμα του Θεού. Λοιπόν, πάμε στο 10ο κεφάλαιο, εδάφιο 14. Και ακούστε τι λέει προς Εβραίους 10ο κεφάλαιο, εδάφιο 14, ο Απόστολος Παύλος που έγραψε την επιστολή. Λοιπόν, λέει, με μίαν προσφορά, μιλώντας για τη θυσία του Χριστού, ο Χριστός εθυσιάστηκε μία φορά για όλη την ανθρωπότητα. Ο Χριστός δεν πρόκειται να έρχεται κάθε 50-100 χρόνια και να θυσιάζεται για το ανθρώπινο γένος. Η προσφορά του Χριστού, η θυσία του Χριστού, το αίμα του Χριστού εχύθηκε μια φορά για πάντα για όλους τους ανθρώπους, και αυτούς που έζησαν πριν από τον Χριστό και αυτούς που έζουσαν εκείνων των καιρών και αυτούς που θα ζούσαν μετά. Με μίαν προσφορά, με την προσφορά του Χριστού, τι έκαμε ο Χριστός? Ετελειοποίησε, και ρωτώ, το ετελειοποιώ σε ποιο χρόνο βρίσκεται? Στον αόριστον, στον ενεστώταν ή στον μέλλοντα? Λέει, εγώ που καταλαβαίνω την ελληνική γλώσσα, το ετελειοποίησε είναι στον αόριστο. Άρα είναι κάτι που, αόριστο σημαίνει κάτι που έγινε. Με μία προσφορά, με την προσφορά του Χριστού, δηλαδή με τη θυσία του Χριστού, ετελειοποίησε διαπαντός. Στο αρχαίο λέει στο διηνεκές. Στο διηνεκές σημαίνει για πάντα. Με μία προσφορά, με την προσφορά του Ιησού Χριστού, ετελειοποίησε για πάντα τους αγιαζομένους. Αγιαζομένοι είναι όλα τα παιδιά του Θεού που είμαστε άγιοι του υψίστου και υπηρετούμε τον Θεό. Και ετελειοποίησε για πάντα στο διηνεκές, ετελειοποίησε μας. Τι ετελειοποίησε? Το πνεύμα μας, τη ψυχή μας ή το σώμα μας? Και εδώ είναι το θέμα. Ετελειοποίησε το πνεύμα μας. Το ένα από τα τρία, το πνεύμα μας στην αναγέννηση έγινε τέλειον. Δεν πρόκειται να γίνουμε πιο τέλειοι εσωτερικά μέσα στο πνεύμα μας όταν θα πεθάνουμε ή όταν θα δούμε τον Χριστό μέσα το 1/3 της ύπαρξης μας. Το πνεύμα μας είναι ήδη τέλειον. Είναι τέλειον. Είναι σε πλήρη επικοινωνία με τον Πατέρα Θεό, διότι το πνεύμα μας, λέει η Γραφή, ότι είναι το πνεύμα του Χριστού. Και το πνεύμα του Χριστού που μας έδωσε ο Θεός στην αναγέννηση είναι τέλειο. Άρα από τα τρία μέρη που αποτελείται ο άνθρωπος, το πνεύμα, λέει η Γραφή, στο 10-14, το λέει και στο 12-23 αυτό, στην ίδια επιστολή ο Απόστολος Παύλος, δεν θα πάω εκεί, είναι 12-23 προς Εβραίους, το λέει πάλι ότι πνεύματα Αγίων που ετελειοποίησε ο Θεός. Δεν το διαβάσω, δεν πειράζει, για να μην νομίζετε ότι βάλω δικές μου ιστορίες. Λοιπόν, 12-23 λέει, μας προσκάλεσε ο Θεός σε πανήγυρη και εκκλησία πρωτοτόκων, καταγεγραμμένος στους ουρανούς, και εις Θεόν κριτήν πάντων, και εις πνεύματα δικαίων. Δίκαιοι είμαστε εμείς που αγιαστήκαμε με το αίμα του Χριστού, εις πνεύματα δικαίων, οι οποίοι έλαβαν την τελειότητα. Ελάβαμε την τελειότητα. Μέσα στο πνεύμα μας είμαστε ήδη τέλειοι. Δεν πρόκειται να γίνουμε πιο τέλειοι μέσα στο πνεύμα μας. Δηλαδή όταν έχουμε επικοινωνία με τον Πατέρα Θεόν διαμέσου του πνεύματος μας, η επικοινωνία μας είναι τέλεια.
Ιδιαίτερα όσοι από εμάς μιλούμε γλώσσες εν πνεύματι, η επικοινωνία μας λέει είναι τέλεια. Είναι λέμε μυστήρια εις το Θεό εκείνη την ώρα. Α Κορινθίους 14:2. Έχουμε μια τέλεια επικοινωνία με τον Πατέρα Θεό. Διότι το πνεύμα μας είναι τέλειο. Άρα το 1/3 της ύπαρξης μας είναι τέλειο. Άρα μένει η ψυχή και το σώμα. Διότι όλος ο αγώνας στη χριστιανική ζωή είναι η ψυχή, ο τρόπος που σκεφτόμαστε, η λογική μας, η διάνοια μας, που βομβαρδίζεται καθημερινά εκατοντάδες φορές από το διάβολο να μας ρίξει κάτω ψυχολογικά. Διότι είπαμε η ψυχή είναι η διάνοια, είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε, είναι τα συναισθήματα μας και η βούληση μας. Και η πάλι για το χριστιανό είναι εκεί. Δεν είναι στο πνεύμα μας, διότι το πνεύμα μας είναι γεμάτο 100% από το Άγιο Πνεύμα. Είμαστε πλήρεις, 100% είμαστε τέλειοι μέσα στον πυρήνα της ύπαρξης μας, μέσα στο πνεύμα μας. Όμως η ψυχή μας, που είναι ο τρόπος που σκεφτόμαστε, ο τρόπος που αντιδρούμε, ο τρόπος πώς νιώθουμε, εκεί είναι ο αγώνας. Έχουμε τον εχθρό της ψυχής μας, τον διάβολο, που μας βομβαρδίζει εκατοντάδες φορές την ημέρα, να μας φέρει φοβίες, να μας φέρει άγχος, να μας φέρει ανησυχία, να μας φέρει στενοχώρια, να μας φέρει αισθήματα απόρριψης, κάποιοι δεν μας μίλησαν ή δεν μας χαιρέτησαν, να έχουμε χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση, να έχουμε κατάθλιψη, τύψεις, ενοχές, κατάκριση, μελαγχολία κτλ. Και εκεί είναι ο αγώνας, αδέλφια μου, εκεί είναι ο αγώνας στο ψυχικό μας κόσμο και στο σώμα μας, διότι και στο σώμα μας δεχόμαστε επιθέσεις, έρχεται ένας πόνος απρόκλητος, κάτι στη μέση μας, κάτι στα πόδια μας, κάτι στο στομάχι, στην καρδιά και γεμίζουμε φόβο, διότι δεν ξέρουμε οι περισσότεροι τι λέει ο Λόγος του Θεού. Τι θα γίνω, φαίνεται έφτασα στο τέλος της ζωής μου, φαίνεται μπορεί να έχω κάτι πολύ σοβαρό, πρέπει να πάω αμέσως στο γιατρό, τι γίνεται, ποιο είναι το κατάλληλο φάρμακο, να κοιτάξω στο διαδίκτυο και όλα αυτά. Λοιπόν, ο πόλεμος και ο αγώνας του έξω απ' εδώ, του εχθρού της ψυχής μας, του διαβόλου, είναι ενάντια στο σώμα μας και στη ψυχή μας ιδιαίτερα. Μας φέρνει 1002 τοξικές σκέψεις, να μας ρίξει κάτω ψυχολογικά και να μας πει αυτά που πιστεύετε δεν είναι σωστά, δεν είναι αλήθεια, δεν σας τα είπα σωστά, και να μας φέρει αμφιβολία, φόβο, ανησυχία, κατάθλιψη, στενοχώρια και όλα αυτά. Και εδώ είναι το θέμα πολύ σημαντικό. Ανακάλυψα έναν ωραίο εδάφιο, αδέλφια μου, και είναι με το εδάφιο αυτό που θα τελειώσουμε, διότι είναι πολύ μεγάλο θέμα αυτό, πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Λοιπόν, βρήκα το εδάφιο Μαθαίος 8:17. Να πάμε στον Βάμβαν τώρα, κοιτάζουμε από το Βάμβαν. Μαθαίων 8:17, να δούμε τα άλλα δύο μέρη. Είπαμε 3 μέρη ο άνθρωπος, το πνεύμα έγινε καινούριο, είναι τέλειο για πάντα. Το λέει στο 10:14 και 12:23 προς Εβραίους επιστολή. Και μένει η ψυχή και το σώμα που δεχόμαστε τα πυρά καθημερινά του πονηρού. Λέει στο 6:16 Εφεσίους, λάβετε την ασπίδα της πίστεως, δια της οποίας θα μπορέσετε να σβήσετε όλα τα βέλη του πονηρού τα πεπειρωμένα. Τα βέλη του πονηρού τα πεπειρωμένα είναι οι σκέψεις, οι τοξικές, οι κακές σκέψεις, πονηρές σκέψεις που έρχονται στο μυαλό μας από έξω, από το διάβολο, που έχουμε υποχρέωση να τις καθαρίσουμε, να τις γκρεμίσουμε και να τις εχμαλωτίσουμε στο όνομα του Ιησού Χριστού, με το να μιλήσουμε τι λέει ο Άγιος Λόγος του Θεού για μας. Δεν πρόκειται να καθαρίσουμε και να γκρεμίσουμε τις τοξικές και λερωμένες σκέψεις που έρχονται στο μυαλό μας και μας φέρνουν ψυχική πτώση
και φοβίες και άγχος και ανησυχία με το να μην τις λάβουμε υπόψη. Θα είναι συνέχεια εκεί. Έχει και μια φράση εδώ στην Κύπρο, δεν ξέρω αν το λέτε στην Ελλάδα, όπως η κότα και η όρνη θα κουκουφά με το ράφος της τακ τακ, να μας κουκουφά ο πονηρός, έτσι. Το έχουμε στην Κύπρο αυτό, κουκουφά δηλαδή να μας τα ψέλνει συνέχεια. Λοιπόν, και λέει εδώ το εδάφιο 8-17, αδέλφια μου, ένα θαυμαστό εδάφιο που άμα το πιστέψουμε ελευθερωνόμαστε στη ψυχή και στο σώμα, διότι η ψυχή και το σώμα θέλουν στήριξη. Μας βομβαρδίζει ο πονηρός στο μυαλό, τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε, και στο σώμα έρχονται ενοχλήσεις ξαφνικές, τι πρέπει να κάνουμε. Και πάμε, το καταφύγιο μας είναι Ματθαίος 8-17. Ακούστε τι λέει το 8-17. Λοιπόν, ο Χριστός λέει, για να πληρωθεί το ρηθέν δια Ισαΐου του προφήτη, λέγοντος, αυτός τας ασθενείας ημών έλαβεν και τας νόσους εβάστασε. Αυτό ήταν γραμμένο από τον προφήτη Ισαΐαν 700 χρόνια προηγουμένως, 7 αιώνες πριν έρθει ο Χριστός στη γη ως άνθρωπος, ο Θεός, ο Υιός του Θεού ως άνθρωπος. Εγγράφτηκε από τον προφήτη Ισαΐα στο κεφάλαιο 53, εδάφιο 4, έγραψε ο Ισαΐας για τον Μεσσίαν, για τον σωτήραν του κόσμου, ότι εκείνος θα ελάβανε όλες τις ασθένειες μας, όλες τις αδυναμίες μας και τας νόσους μας. Η νόσος είναι αρρώσκες, άρα έχουν σχέση με το σώμα. Άρα ό,τι επίθεση έρχεται στο σώμα μας από τον διάβολο, οποιαδήποτε ενόχληση, μπορούμε να στηριχτούμε στο 8-17 κατά Μαθαίον και να πούμε, όχι διάβολε, δεν δέχομαι αυτόν τον πόνο, δεν δέχομαι αυτή την ενόχληση πάνω στο σώμα μου, διότι ο Χριστός πριν 2.000 χρόνια με τη θυσία του πάνω στο Σταυρό εβάστασε όλες μου τις αρρώσκες, και εβάστασε τις ο Χριστός τις αρρώσκες μου για να μην τις βαστάζω εγώ. Εάν τις βαστάζω εγώ και τις εβάστασε ο Χριστός, τότε ποιος ο λόγος να τις βαστάσει ο Χριστός για μένα? Ό,τι έκαμε ο Χριστός το έκαμε για το όλο το ανθρώπινο γένος. Άρα εσήκωσε όλες μας τις αρρώσκες, τις εκουβάλισε επάνω του. Όλες μας οι αρρώσκες που έχουμε τυχόν να αντιμετωπίζουμε τώρα, ήδη ο Χριστός τις εσήκωσε, τις εβάστασε επάνω του στο σταυρό του Γολγοθά, και μάλιστα λέει το Α Πέτρου 2.24, δια της πληγής του Χριστού εσείς οι άθητε. Όσον αφορά τον Θεό, είμαστε θεραπευμένοι στο σώμα μας από οποιαδήποτε νόσο και ασθένεια. Και είπα και παλιά, δεν είμαστε άρρωστοι και προσπαθούμε να γίνουμε καλά. Είμαστε καλά, είμαστε υγιείς και αντιστεκόμαστε στα ψεύτικα συμπτώματα που φέρνει ο διάβολος πάνω στο σώμα μας. Να το επαναλάβω, δεν είμαστε άρρωστοι σύμφωνα με τα λεγόμενα του Θεού στην Αγία Γραφή. Δεν είμαστε άρρωστοι, είμαστε υγιείς και αντιμετωπίζουμε και καθερούμε και αντιστεκόμαστε στεναρά σε όλα τα ψεύτικα συμπτώματα που φέρνει ο διάβολος πάνω στο σώμα μας. Διότι ο Χριστός πριν 2.000 χρόνια, όταν εθυσιαζόταν για μας, εσήκωσε, λέει, όλες μας τις αρρώσκες, τις εβάστασε επάνω του. Να το πιστέψουμε, να το δεχτούμε με όλο μας το είναι, αδέλφια μου. Μιλούμε για το 8-17. Ασθένεια είναι αδυναμία. Μιλάει για τις ψυχικές ασθένειες. Μιλάει αυτό που είπαμε. Μιλάει ψυχικές ασθένειες. Είναι η κατάθλιψη, η τύψεις, οι ενοχές, η κατάκριση, η μελαγχολία. Είναι οι φοβίες, το άγχος, η ανησυχία, η στενοχώρια, τα αισθήματα απόρριψης από κάποια πρόσωπα, χαμηλή αυτοπεποίθηση, χαμηλή αυτοεκτίμηση κτλ. Όλες τις ψυχικές μας ασθένειες ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο Κύριος και Σωτήρας μας, τις έλαβε όλες 100% επάνω του, επάνω στο Σταυρό. Άρα τι σημαίνει? Μιλούμε γιατί το πνεύμα έγινε ολοκένουργιο, είναι τέλειο,
για πάντα, λέει ο Λόγος του Θεού 10-14 προς Εβραίους. Η ψυχή και το σώμα που δεχόμαστε τις επιθέσεις του πονηρού στη ψυχή και στο σώμα, μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με τον Ματθαίον 8-17 και να πούμε: διάβολε, δεν είμαι καλός δέχτης, είμαι μουσαμάς, δεν δέχομαι τίποτε ούτε στη ψυχή ούτε στο σώμα, διότι ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο σωτήρας μου, σύμφωνα με τον Ματθαίον 8-17, έλαβε όλες μου τις ψυχικές ασθένειες. Δεν πρόκειται, διάβολε, να με ρίξεις σε κατάθλιψη, σε φοβίες και ανησυχίες και ανασφάλειες, διότι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο σωτήρας μου, έλαβε όλες μου τις ψυχικές ασθένειες πριν 2.000 χρόνια και έλαβε επίσης και όλες μου τις αρρώσκες. Οποιαδήποτε αρρώσκια έρχεται να προσκοληθεί στο σώμα μας, έχουμε το παρακαταθήκη, έχουμε το προνόμιο, έχουμε την εξουσία από τον ίδιο τον Χριστό να αντισταθούμε και να μην τις δεχτούμε. Πότε δέχεσαι κάτι? Όταν το μιλήσεις. Είναι σαν ένα πακέτο που σου φέρνει ο ταχυδρόμος στην πόρτα και σου λέει υπόγραψε για να το παραλάβεις. Πότε υπογράφουμε το πακέτο που μας φέρνει ο πονηρός, που είναι πράγματι πονηρός και μπλοφατσής? Όταν το μιλήσουμε. Έχω έλκος στο στομάχι, δεν το ήξερα, πάω να φάω και δεν χωνεύω τα φαγητά. Έχω πρόβλημα, φαίνεται άρχισα να χάνω το μυαλό μου, έχω άνοια όπως τον παππού μου και τη γιαγιά μου. Το έχω φανερώνει ιδιοκτησία. Σημαίνει όταν το πεις ότι το παρέλαβες. Δεν πρέπει να λέμε να παραλαμβάνουμε τα πακέτα που φέρνει ο διάβολος στο κατόφλι του σπιτιού μας, διότι είναι όλα βόμβες ορολογιακές να μας φέρουν, να μας διαλύσουν στο σπίτι μας και τη ζωή μας και την οικογένεια μας. Αδέρφια μου, το θέμα είναι πολύ μεγάλο. Είπαμε ότι έγραψα, είναι το κεφάλαιο 2 σε αυτό το βιβλίο, και όποιος μου στείλει μία εισφορά 10 ευρώ και πάνω θα του το στείλω ευχαρίστως. Δόξα στο Υιό. Βάλω κάποια τιμή, διότι το κάθε βιβλίο στοιχίζει τουλάχιστον 1.600 ευρώ. Απλώς γι' αυτόν το λέω. Έτσι από αγάπη. Αλλά είπαμε ότι πρέπει να είμαστε όλοι σπορείς. Να σπέρνουμε με αυθονία για να θερήσουμε με αυθονία. Αλληλούια! Δόξα στον Κύριο. Λοιπόν, πιστεύω με το διαπνεύματος Αγίου που μου έδωσε αυτά τα λόγια ο Κύριος και ο Θεός μας, να τα λάβουμε όλοι βαθιά μέσα στο είναι μας, βαθιά μες στην καρδιά μας, να τα ζωοποιήσει το Άγιο Πνεύμα και να τα βάλουμε σε εκτέλεση και εφαρμογή. Απλώς, όπως είπε και ο Σωκράτης, γνώθησε αυτόν. Το γνώθησε αυτό πρέπει να καταλάβουμε ποιοι είμαστε εν Χριστώ Ιησού βάσει της Καινής Διαθήκης. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αμήν. Εάν, αγαπητέ μου ακροατή, θέλεις να έχεις μια στενή, μια πραγματική σχέση μαζί με τον Θεό, θέλεις να γνωρίσεις τον Θεό ως προσωπικό σου σωτήραν και Κύριον της ζωής σου και να λάβεις άφεση των αμαρτιών σου, τότε σε προτρέπω με πολλή αγάπη, εάν το θέλεις φυσικά, να κάνεις την ακόλουθη προσευχή. Και όταν κάνεις αυτήν την προσευχή από την καρδιά σου και πιστεύεις πραγματικά αυτά που λέεις, τότε ο Θεός θα ενεργήσει μέσα στην καρδιά σου, θα σε γεννήσει άνωθεν, θα σε αναγεννήσει δηλαδή, και θα γίνεις ένα γνήσιο και πραγματικό παιδί του Θεού, του υψίστου. Και ο Κύριος μας θα γράψει το όνομά σου στο βιβλίο της ζωής. Λοιπόν, η προσευχή είναι η εξής. Θεέ μου, παραδέχομαι ότι είμαι αμαρτωλός. Γνωρίζω ότι πραγματικά με αγαπάς, διότι έστειλες το Γιο σου τον μονογενή, τον Ιησού Χριστό, και πέθανε στη θέση μου επάνω στο σταυρό του Γολγοθά, για να μην χαθώ εγώ, αλλά να έχω ζωή αιώνια. Πιστεύω, Κύριε μου, με την καρδιά μου
ότι ανέστησες τον Ιησού Χριστόν από τους νεκρούς. Το δέχομαι αυτή τη στιγμή συνειδητά και ειλικρινά ως προσωπικό μου σωτήρα και τον ομολογώ και τον διακηρύττω ως Κύριον και κυβερνήτη της ζωής μου. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που με άκουσες και με έσωσες και με καθάρισες από όλες τις αμαρτίες μου με το τίμιο αίμα του Ιησού Χριστού που έχισε για μένα επάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Σε ευχαριστώ που με έκανες σύμφωνα με τον λόγο σου πραγματικό παιδί σου και έγραψες το όνομα μου στο βιβλίο της ζωής. Τώρα που έγινες παιδί του Θεού, φρόντισε καθημερινά να κάνεις τα ακόλουθα. Πρώτον, να μιλάς στο Θεό. Αυτό γίνεται με την προσευχή. Δεύτερο, να σου μιλάει ο Θεός. Αυτό γίνεται με τη μελέτη της Αγίας Γραφής. Και τρίτο, να μαρτυράς τους συνανθρώπους σου για το τι έκανε στη ζωή σου ο Χριστός και να έχεις κοινωνία με ανθρώπους που πραγματικά πιστεύουν στον Κύριον Ιησού Χριστόν και τον ακολουθούν στη ζωή τους. Αμήν.